Ρε φίλε, ξέρεις το θέμα. Το θυμάμαι κι εγώ εκείνο το challenge. Φίλε, μετά από τον τόσο υδατάθρακα, το στομάχι μου ήταν άσα να πάνε. Ενώ πιστεύω, άμα το κάνουμε με κρεατικά, θα είναι πιο ωραίο. Δηλαδή να πεις να πάρουμε 2 κιλά, ξέρω εγώ, μπριζόλες, μπιφτέκια. Είναι διαφορετικό. Είναι άλλη φάση το challenge αυτό. Μπράβο, Χρήσα Δυνάτση. Ναι, εγώ από βρήκαμε τον ρούφ του Σχολίδου. Ναι. Είσαι μίνιμουμ ένα 20 κάτω. Κοίτα, μην με βλέπεις τώρα αυτή τη στιγμή πώς είμαι. Αυτή τη στιγμή, όταν ήρθα το πρωί, ήμουνα πολύ πιο ξεφούσκωτος. Μα τώρα... το καταλαβαίνω, ρε φίλε. Έχει κάνει 3 βίντεο με φαΐ σε 5 ώρες. Το καταλαβαίνω. Έχω φουσκώσει. Πατρίκιο με Ραπτόπουλο. Και να βάλουμε και το Ραπτόπουλο. Το Ραπτόπουλο το ξέρεις. Και ο Κρίζα φαίνεται πιο υγιής. Φαίνονται και οι δύο πολύ πιο υγιείς. Δεν φαίνονται και οι δύο πολύ υγιείς. Και να κάνουμε, λέει, βίντεο μαζί τριπλέτα. Ναι, κάνουμε, γιατί όχι. Απλά αυτός δεν το έχει τόσο πολύ με το να τρώει ποσότητες. Απλά τρώει άτσαλα. Το 2026 η χρονιά της υγείας. Συνέχιζε να γίνει σαν το αυτό το σλόγγαν, ρε φίλε. Μα είναι, ρε φίλε, άμα είμαι. Κι εγώ δεν λέω ότι είμαι κανένα μορφωνιός, ας κοιμάται. Ισχύει ότι είναι και το κουρεμένο. Όταν κουρεύεσαι, σκάς τέρμα φρες, μπρο. Όταν είσαι κουρεμένος, σκάς. Σκάς, ξέρω εγώ, είναι 100 health. Είναι ένα μαγαζί το οποίο είναι το πρωί κρεοπωλείο, το μεσημέρι ψητοπωλείο. Και έχει τερματισμένες τιμές, τερματισμένη ποιότητα. Και είναι αυτός που είπε, που εκεί σε φάση φαντάσου έχει 1 ευρώ το τεμάχιο. Μπράβο. Επειδή είναι κρεοπόλης, τον παίρνει, ξέρεις, για να το έχει πιο φθηνά. Αν δεν ζούμε στο 1998 και δεν είναι 114 χρονών, δεν το λακεύει καθόλου το κλείσιμο εικόνα. Εκεί είναι όλα κάρβουνο, έτσι. Είναι όλα έτσι. Καλά, χαίρετε, τι κάνουμε, καλά είμαστε. Όλα καλά. Live. Γεια σου, φίλε. Χαίρετε, τι κάνουμε. Γεια σου. Ο καθένας να φάει μια 40. Εντάξει, μάγκες, πείτε τις ιδέες, θα τις πάρουμε εμείς και θα τις επεξεργαστούμε. Πίτσα. Είναι ένα μαγαζί που είναι γυράδικο και έχει μια 40 βόμβα, έτσι το ονομάζει. Και σε αυτό μέσα βάζει 21 τεμάχια, 3 μερίδες γύρω. Οκ, εντάξει, έτσι νομίζω μην κάτσουμε να το δούμε όλο. Αλλά respect. Ή να κάτσουμε να το δούμε. Εγώ λέω μην κάτσουμε να το δούμε. Άσου να πεις να πάμε να δει. Εντάξει, το είδαμε αυτό, χαρήκαμε. Χαρήκαμε που είναι έτσι τέλειοι και γλυκούλιδες. Έλεγα πως συνεχίσουμε τον αφυπνιστή. Να κάτσουμε λίγο λες. Κάτσουμε λίγο. Λιγάκι, καλά. Είχα μεγάλα brand το ένα το άλλο και αυτό το θέλω να το κάνω, αλλά το θέμα είναι ότι για να φτάσω εκεί πρέπει τα έσοδα από το YouTube. Χάκι top 3 τσίπκι τραγούδια. Από πολύ δύσκολο ρε μπρο. Σίγουρα το ένα είναι το Macaroni Time. Όχι, για να έρθω να μείνω Θεσσαλονίκη ρε φίλε, γιατί αν ένα νίκη είναι μόνο 500 ευρώ το πιο φτηνό. Μετά θα χρειαστεί να βάλω μια οπτική, να έχω μια χιλιάρα όπως έχω στην Καβάλα. Ρεύματα, νερά, το 500 πάει 700. Ναι. Φανίτο, αυτά είναι πολύ τέτοια ρε μπρο. Βάλε μετά φαγητά το ένα το άλλο. Ναι, πρέπει να βγαίνουν. Τι γλυκούλιδες λες μωρέ, κρίντζα σχέλ είναι. Ρε μπρο, εσύ τώρα μπορεί να είσαι starter στην ανεργία, κατάλαβες. Εγώ είμαι στην ανεργία μπρο, η ανεργία είναι με στις φλέβες μου. Δεν υπάρχει cringe πια για μένα. Εγώ το βλέπω, κατάλαβες. Από πάνω, πιο από πάνω ακόμα. Εσύ βλέπεις τώρα το tip of the iceberg. Πόσο δικό μου βίντεο, θα το πω και τώρα. Δωμάτια κάπως έτσι. Δεν είναι ατριόροφο σπίτι, με 8 δωμάτια. Αλλά τα άλλα κοινόχρηστα. Μπάνια και αυτά. Ναι, οκ. Το hostel είναι σαν να είσαι, επειδή έχω πάει και σε hostel. Όλοι μαζί του λουμπούκι. Κάνετε τρενάκια κάθε μέρα. Τέλος πάντων και εκεί πέρα ρε παιδί μου έδινε 630 λίρες, αλλά οι 630 λίρες τα είχα όλα μέσα. Ίντερνετ, στεγνοτήριο, πλυντήριο, ρεύματα, όλα τα πάντα. Δεν είχα ούτε να σκεφτώ άμα πρέπει να δώσω τόσα για το δωμάτιο, τόσα για το ρεύμα, τόσα για το νερό, τόσα για τα κοινόχρηστα, τόσα για το ίντερνετ, τόσα για αυτό, τόσα για εκείνο. Και εδώ έρχεσαι στην Ελλάδα, βρίσκεις ένα σπίτι 500 ευρώ, το πιο φθηνό στη Θεσσαλονίκη, έτσι. Και λέμε Θεσσαλονίκη, για Αθήνα. Άμα πας Αθήνα, ακόμη πιο. Ναι, εγώ για Θεσσαλονίκη μιλάω τώρα, έτσι, γιατί έχω δει, ας πούμε, με 300-300 ευρώ να βγάλει κάτι loft. Κάτι στο πατάρι, ναι, δώματα, με γυψουσανίδες. Το χειμώνα, όταν έχει κρύο, περνάει όλο μέσα. Και ούτε μπάνιο για να κάνεις, δεν έχει τίποτα, ρε φίλε. Ναι. Έχει Θεσσαλονίκη σπίτια με 300 ευρώ ενίκιο. Ναι, ρε φίλε, αλλά αυτά. Κάτσε ρε φίλε, πού έγινε. Αν μου επιτρέπεις, δεν είναι σπίτια. Την προηγούμενη φορά που είχα έρθει εδώ στη Θεσσαλονίκη και καθόμουν στο Starbucks και μιλούσα με έναν κύριο που με είδε. Δεν ξέρω ποιο άνεργο από εσένα, Τεμπέλη, ξέρω, αλλά Τεμπέλη είσαι απλά άνεργος. Αυτό Γιαχνή. Α, ναι, κατάλαβα. Ναι, με σίτης. Ναι. Μου είπε ότι το πιο φθηνό είναι 400 ευρώ, ρε φίλε. Τα 300 πού, το loft.
Το 300 ευρώ που λέει, ξέρεις τι είναι, σε κάτι πολυκατοικίες 80 ετίας, Ναι. ισόγειο, ημιυπόγειο, όλα να είναι σάπια από την υγρασία. Αυτά σπίτια υπάρχουν. Αλλά ρε φίλε, το θέμα είναι να ζεις και ανθρώπινα. Ναι, ρε, να μην είσαι τώρα σε τέτοιες συνθήκες. Τώρα, άμα ήσουν, ξέρω εγώ, φοιτητής 18 χρονών, Από ό,τι ξέρω, τσάτ τώρα όλοι πολύ συγκατοικούν. Δηλαδή τώρα είναι η φάση, το μέτα είναι συγκατοίκηση με πολλά άτομα για να μπορείς να πληρώσεις τον νίκη. Είναι κάποιος εδώ πέρα που συγκατοικεί με άλλα άτομα που το κάνει αυτό για να γλιτώνει νίκη. Έχω ακούσει ότι γενικά το κάνουν πάρα πολύ τελευταία και συγκατοικούν. Είσαι κανένα δεκάλεπτο, 20 για να έρθει κέντρο. Είναι μακριά. Κρίσι είναι φαλακρός. Ναι, ναι. Δεν είναι αλλάζω. Μοϊκάνα είναι μασκότ, είμαι καταδεφέ. Με τη δικιά μου, αλλά δεν την πληρώνω, αλλά δεν της πληρώνω νίκη. W. W. Το τηλεφωνείο και να έρχομαι, δεν με χαλάει. Ναι, με τη μάνα μου. Είναι το σπίτι. Στις τριγύρω περιοχές έχει να βρεις. Ναι. Εγώ έφτιαχνα στο σπιτόγατο και αυτά έβρισκα, φίλε. Ναι, κοίταξε. Αυτά που λένε τα παιδιά είναι πιο πολύ στόμα με στόμα. Δηλαδή να πας εκεί. Εγώ σπιτόγατο έφτιαχνα. Ναι, να ψάχνεις κολλημένα στους τοίχους, να λέει νοικιάζεται πωλείται, είναι τέτοια φάση. Ναι, ναι. Ο σπιτόγατος και η χρυσή ευκαιρία είναι σαν το eFood και το Volt delivery. Σε αυτά πρέπει να. Δηλαδή, από τα προσπέκτους είναι πιο φθηνά από ό,τι από το eFood και το Volt. Ξέρεις, να έχεις ένα άτομο να ψάχνει με μηχανάκι, να τα γυρνάει για να τα βρει και να δει τι παίζει. Γνώμη για Ακύλα, ωραίος ο Ακύλας. Πότε είναι ο τελικός? Λογικά πρέπει να είναι τώρα τέλος εβδομάδας. Χαίρετε, καλώς σας. Χρόνια πολλά. Μαλάκα, σαν μίνι γκάνζαρ είναι. Πες τη μαμά. Ναι. Φέρε να βγάλω εγώ. Σαν ο γκάνζαρ μικρός είναι, μαλάκα. Ωραία, βάζουμε την κάμερα από εδώ. Έλα εδώ. Κομπλέ, έβγαλε. Ορίστε. Να είσαι καλά. 1 εκατομμύριο likes φωτογραφία, μπρο. Τι να κάνετε, φίλε. Δηλαδή είναι καιρή για να αγοράσεις. Αυτό το κάθε σπίτι έχει μήνυμου 1 εκατοστάρικο. Μαλάκα, γιατί είναι όλοι καλούλιδες. The world is healing. The world is healing. Το μόνο κακό που έγινε τελευταία είναι ότι πέθανε ο owner του OnlyFans. Λέει ένας φίλος, άμα ποτέ κάποιο μαγαζί που δεν του άρεσε το φαγητό που έφαγες και το έκραξες, άμα σε πήρε τηλέφωνο για να κατεβάσεις βίντεο. Όχι. Άμα θες, λες έτσι. Μακάρι να ήμουν αυτός ο μικρός. Μαγαζί με πέρα να κατεβάσει το βίντεο, όχι επειδή εγώ δεν το έκραξα. Εγώ είπα καλά πράγματα. Απλώς είδε τα σχόλια από κάτω. Α, εντάξει, κατάλαβα. Όχι, χωρίς να το πεις, κατάλαβα και ποιο είναι, γιατί το έχουμε μιλήσει και στο παρελθόν. 16 Μαΐου είναι ο τελικός, λέει η Σύση. Γεια σου, Σύση. Ήρθαν η Ιωάννηνα, τώρα ήρθε και ο Κρίς. Λαμπρές προσωπικότητες γέμισε στην πρωτεύουσα. Η Αθήνα θα είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας, η Θεσσαλονίκη θα γίνει η πρωτεύουσα του content. Τελεία. Τόσο απλά. Και θα είστε οι Αθηναίοι κάτω εκεί πέρα μέσω καυσαέριο και εμείς εδώ πέρα στο θερμαϊκό μας, μέσα στην ομορφιά με τον καθαρό μας αέρα, θα είμαστε κονιόρδοι. Καλά, κάτσε να πάρω την Go Away Earth Purifier, το τέτοιο σου πω εγώ, τη μουνάρα. Που θα έχω πιο καθαρό αέρα και από το χωριό μου θα έχω εδώ μέσα και θα σας κάνω react στο σπίτι μου. Γεια σου, Νευρικέ. Χρήση γνώμη για Πάμερη. Γεια σου, Σύση. Γεια σου, Ορφέα. Να στηρίζετε Πάμερη. Πάει, Μάρι. Θέλεις να φας του μπόσι το παλαμάρι. Και ξέρεις, αυτό που δείχνει, αυτό πιστεύω. Δεν την έχω γνωρίσει ποτέ προσωπικά. Αλλά εγώ απλώς το μόνο. Θα ήθελα πολύ να δω collab, Κρίση Εμάρ. Όχι την Παμάρι, Παϊμάρι δεν την γούσταρε παλιά ο Κρίση Εμάρ. Κάτι ξέρει. Έλα, οι celebrities. Κρίση, γνώμη έχει. Α, το πάμε. Κρίση πήρε τελικά τη μηχανή πίσω. Την πούλησε. Α, την πούλησε ο Κρίση, να ξέρετε. Πεζό 2 τώρα. Καλύτερα φίλε το Πεζό 2. Πεζό 2 και έχει ο Θεός. Κάνεις και το κάρδιό σου, γουστάρεις κιόλας. Τι είναι ρε, σιγά μια κατηφόρα είναι και μετά το λεωφορείο για να ανέβω. Εν τω μεταξύ τώρα, ακούστε να σας πω fun fact για την μπλούζα που φοράει. Την προηγούμενη... Μαλάκα, ψάχνω να βρω το τραγούδι του Μποσικάνη και την Παϊμάρη και δεν υπάρχει. Πού είναι? Η φορά που κέρδισε στη Θεσσαλονίκη το Σάββατο, που ήταν το προηγούμενο Σάββατο, ο Κρίς έρχεται από καβάλα με τον κοντομάνικο. Ναι. Κόβει βόλτες εδώ πέρα και είχε βγάλει ένα λοψόκριο. Τώρα